Η περικοπή του ΕΚΑ σε 150.000 συνταξιούχους από 1η-1η-2014. Η αύξηση από το 10% στο 25% της συμμετοχής σε φάρμακα και εξετάσεις. Το νέο μαχαίρι στις επικουρικές συντάξεις αλλά και η επιβολή των 25 ευρώ για κάθε εισαγωγή στα νοσοκομεία σε συνδυασμό με το 1 ευρώ που θα καλείται να πληρώνει ο ασφαλισμένος στα φαρμακεία για κάθε συνταγή οδηγούν σε απόγνωση και οικονομική εξαθλίωση τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας οι οποίοι το πρωί πραγματοποίησαν και στο Ρέθυμνο συγκέντρωση μαρτυρία στο εργατικό κέντρο, ενώ λόγω βροχόπτωσης ματαιώθηκε η προγραμματισμένη πορεία στους κεντρικούς δρόμους της πόλης. Τα περήφανα γυρατιά στη διάρκεια της συζήτησης που έγινε σκιαγράφησαν με μελανά χρώματα το αύριο αλλά και το μέλλον των παιδιών τους, ενώ κάλεσαν μικρούς και μεγάλους, εργαζόμενους άνεργους και συνταξιούχους να σηκωθούν από τους καναμπέδες τους και να παλέψουν για τη μεγάλη ανατροπή, όπως είπαν χαρακτηριστικά. Πρέπει να αγωνιστούμε. Ο αγώνας είναι μονόδρομος. Πρέπει να ξεσηκωθούμε όλοι μαζί. Να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Η ανατροπή αυτής της πολιτικής θα έρθει μόνο εάν ξεσηκωθούμε όλοι τους ελληνικούς λαούς μαζί. Εδώ πέρα πρέπει να ανασυνταχθεί το εργατικό κίνημα και το κίνημα των συνταξιούχων. Η ανασύνταξή του προϋποθέτει ορισμένες πλευρές. Η πρώτη και ακαταμάχητη, ακατάβλητη πλευρά είναι να πάρει περιεχόμενο αγόρας ταξικό, να τα βάζει ενάντια σε εκείνους που πραγματικά έχουν τις ευθύνες. Οι απόμαχοι της δουλειάς αξιώνουν οι μεταρρυθμίσεις που σχεδιάζονται στο Εθνικό Σύστημα Υγείας να ανταποκρίνονται στις σημερινές ανάγκες των συνταξιούχων και γενικότερα των πολιτών, ώστε όλοι, όπως τόνισαν, να έχουν πρόσβαση στη δωρεάν δημόσια υγεία. Επίσης, ζητούν την πλήρη αναδιοργάνωση και στελέχωση του νοσοκομείου, των κέντρων υγείας αλλά και των ιατρείων του ΕΟΠΗ. Λέμε το ένα, λέμε το άλλο, λέμε για γιατρού, λέμε για συντάξεις. Λέμε για δώρα, λέμε όλα, οι κυβερνήσεις δεν δίνουν καμία σημασία. Εμείς προσπαθούμε να βγούμε στη δρόμο, να κάνουμε συλλαλητήρια, να κάνουμε οτιδήποτε να είναι, δεν μας ακούει κανένας.